θα έχουμε τη χαρά και την τιμή στο 53ο Φεστιβάλ Βιβλίου, στο Πεδίο του Άρεως, να είναι μαζί μας ο κύριος Στέλιος Δουλγεράκης, ποιητής και συγγραφέας, ο οποίος μας τίμησε με την έκδοση του τελευταίου του βιβλίου, τον τίτλο θα μας τον πει ο ίδιος, και βέβαια την παραμονή του που θα είναι στο φεστιβάλ για να υπογράφει τα βιβλία του. Κύριε Δουλγεράκη, σας ευχαριστώ πολύ. Η τελευταία μου ποιητική συλλογή με τον τίτλο «Ιερόδουλες Δοξασίες», με μια αλληγορική σημασία και για την πρώτη λέξη και για τη δεύτερη, θα είμαι στο φεστιβάλ το 53ο στο Πεδίο του Άρεως στις 12 του Σεπτέμβρη, 7.30 ώρα, και να συζητήσω με τους αναγνώστες και για το βιβλίο και για ό,τι άλλο ενδιαφέρονται, γιατί σαν συγγραφέας έχω εκδώσει 2 συλλογές διηγημάτων, ένα μυθιστόρημα, και οι Ιερόδουλες Δοξασίες, αυτό το βιβλίο το νέο, είναι η δεύτερη ποιητική μου συλλογή. Άρα λοιπόν, αν έχουμε πολλά να πούμε, εγώ θα είμαι εκεί και για να υπογράψω τις Ιερόδουλες Δοξασίες, αλλά και ό,τι άλλο ενδιαφέρονται οι αναγνώστες μου για ό,τι έχω δημιουργήσει. Εγώ είμαι σίγουρη ότι θα είναι μια εξαιρετική συνάντηση με τον κύριο Δουλγεράκη. Θα ανταλλάξουμε απόψεις, σκέψεις, συναισθήματα. Ακριβώς, έτσι. ακριβώς. Αυτό είναι που μετρά. Η μαγεία των λέξεων. Έτσι. Η μαγεία των λέξεων και γενικά πώς αποτυπώνονται κάποιοι στίχοι, κάποια κείμενα μέσα από τα βιβλία, μέσα από τα βιβλία όλων μας. Οπότε θα είναι πραγματικά κάτι πολύ ξεχωριστό να έρθετε, να τον ακούσετε, να του σφίξετε το χέρι, να το συγχαρείτε και να πούμε ένα σωρό ενδιαφέροντα πράγματα, θα έλεγα. Επιτρέψτε μου να πω ότι το βιβλίο το συγκεκριμένο, οι Ιερόδουλες Δοξασίες, έχει και ένα εκπληκτικό εξώφυλλο. Ναι, έτσι, εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Η συνεργασία μου με τις εκδόσεις Κούρος ήταν απίστευτα δημιουργικές, σε όλα τα επίπεδα, όχι μόνο στο εξώφυλλο. Έτσι, και εγώ, επειδή πραγματικά με έναν τρόπο έχω γνωρίσει πράγματα μέσα από τη συγγραφή, ο Κούρος είναι πραγματικά ένα φυλαχτό για μας του συγγραφείς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κύριε Φίκερη, τα ακούτε? Να ακούει και ο εκδότης μας. Ελπίζω να μας ακούει. Πολύ. Λοιπόν, θα σας περιμένουμε με μεγάλη χαρά. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ.
Thank you.